Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Radio.gr, το ειδησιογραφικό ραδιόφωνο στο διαδίκτυο. Εδώ βλέπεις ραδιόφωνο ή το ραδιόφωνο όπως δεν το έχεις ξαναδεί. Ο πρόεδρος του Πανελληνίου Άρματος Πολιτών, ο κύριος Γιάννης Δημαράς, είναι εδώ για πρώτη φορά στις εγκαταστάσεις μας. Δυσκολεύτηκε και αυτός όπως όλοι να τις βρει. Τώρα το ξέρω. Αλλά τώρα το μάθατε τον δρόμο. Στο περίπου. στο περίπου. Ακριβώς. Να σας πω έτσι για να πάμε και στα θέματα της εποχής, αυτά που συζητάει και ο κόσμος στο Facebook, στο Twitter, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τον απασχολούν. Και ευτυχώς τώρα τα τελευταία 24 ώρα τον απασχολεί λίγο η ποίηση. Συναντήσατε κανένα από αυτά τα λεωφορεία με τους στίχους του Καβάφη στο δρόμο, δρόμο σας? Το είδα και θα σας πω ειλικρινά, δεν με ενθουσιάζει αυτό που κάνανε. Ο Καβάφης δεν είναι μία πρόταση σε ένα λεωφορείο που περνάει. Ο Καβάφης είναι βαθιά μελέτη και θα πρέπει κανένας να τον διαβάσει στα ποίηματά του, στα βιβλία του, να δει τη ζωή του, το βιογραφικό του, που είναι συνταρακτικά γεγονότα και που σημαδεύουν και τον πολιτισμό και την ιστορία της χώρας. Αυτό δεν μου άρεσε εμένα. Τώρα μπορεί να κάνω λάθος. Έχει ασκηθεί δρυμία κριτική μάλιστα για την απομόνωση συγκεκριμένων στίχων και τα νοήματα τα οποία επιχείρησαν κάποιοι αφελώς, τυχαία, στοχευμένα δεν ξέρω. να περάσουν. Στο κυβερνοχώρο υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση. Πάντως τελικά μας έκανε λίγο καλό αυτό, γιατί ανατρέξαμε στον Καβάφη. Αυτό που δεν θα πετύχει με άλλο τρόπο η καμπάνια. Το εύχομαι να γίνει έτσι. Αλλά δεν μου αρέσει αυτό. Ξένος εγώ, ξένοι όλοι. Απομονώνουν μια φράση που είναι αντίστοιχη μιας άλλης φράσης, την οποία είχε διατυπώσει στις σκέψεις τους μόνος μου με τον εαυτό μου πλήθος μέγα. Και δεν ήταν αυτό, ήταν ο Νίτσε βέβαια. Υπάρχει μια προσέγγιση ίδια. Μόνος μου με τον εαυτό μου πλήθος μέγα. Ξένος εγώ, ξένο όλοι. Υπάρχει και η άλλη φράση, η οποία κυρίως έτσι αποτέλεσε αντικείμενο κριτικής, ότι είναι επικίνδυνο πράγμα η βία. Ο ποιητής βεβαίως μιλάει για τη βιασύνη και ζούμε σε μια εποχή... Και τη βία που εισέπρατε και την είχε ζήσει από πρώτο χέρι εκεί που έμενε. Θέλετε να πάμε Μιλάμε λίγο... για κοινωνική βία. Και σε μια άλλη εποχή. Θέλετε να πάμε λίγο στην βία με την έννοια της βίας, έτσι όπως επίσης συζητήθηκε πάρα πολύ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όλη αυτή την εβδομάδα, αν υπάρχει διαχωρισμό στη βία, αν είναι το ίδιο πράγμα, ας πούμε, το μαχαίρωμα, το φτύσιμο, να μην πω εγώ στο βουλευτή, να πω στο δημοσιογράφο, ένα γιαούρτομα χωρίς τον γκεσέ που μπορεί να σου προξενήσει βλάβη, μια λεκτική αποδοκιμασία που ατιμάζει ένα πρόσωπο το οποίο είναι γνωστό στο ευρύ κοινό, μια σφαλιάρα ή αίματα που έχουμε δει, το να πάρει στο κατόπι ένα βουλευτή, ένα δημοσιογράφο, ένα πρόσωπο το οποίο είναι κάπως αναγνωρίσιμο ή λιγότερο αναγνωρίσιμο. Η βία μπαίνει στο ζύγι, είναι αυτό που λέμε πολύ. Καταδικάζω τη βία από όπου και αν προέρχεται. Ισχύει ή πρέπει κάποια στιγμή να πούμε, παιδιά, καθίστε να τα βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια τάξη? Πρέπει να παραδεχτούμε κάτι απλό. Υπάρχει η κοινωνική βία όπως εκφράζεται στο σπίτι, στο δρόμο, στην καθημερινότητά μας κτλ. Με πολλές μορφές, λεκτικές ή απόστροφες ή υπονοούμενα. Και υπάρχει η πολιτική βία. Η κοινωνική βία έχει και αυτή τα δικά της δυσάρεστα αποτελέσματα. Η πολιτική βία τραυματίζει σοβαρά, αν δεν σκοτώνει, τη δημοκρατία. Είναι διαφορετικά τα μεγέθη, κατά τη γνώμη μου. Η βία πάντως είναι μία πάντα, παντού, σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής. Είτε είναι στην οικογένεια, είτε είναι στο σχολείο, είτε είναι στον αθλητισμό, είτε είναι σε οποιαδήποτε δραστηριότητα κοινωνική, είτε είναι στο κοινοβούλιο ή οπουδήποτε αλλού, είναι βία. Τελείωσε. Ο διαχωρισμός γίνεται πάντα επί τη βάση των ποινικών ευθυνών που ακολουθούν σε κάθε περίπτωση, αλλά και των πολιτικών που επίσης ακολουθούν. Άρα ουσιαστικά αυτό το οποίο μου λέτε, κύριε Πρόεδρε, είναι ότι τη βία την καταδικάζουμε, αλλά όλες οι μορφές βίας δεν επισύρουν τις ίδιες ποινές. Δεν είναι ίδιες, ούτε έχουν τις ίδιες ποινές. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Είναι βία να μπω στο στούντιό σας και να καταφύγω σε ένα μορφασμό που σας αποδοκιμάζει. Είναι ένα είδος βίας. Ψυχολογική βία. Βέβαια. Θα μου ασκήσετε Υπάρχουν σε μια πολλά. τέτοια Είναι περίπτωση. τα παιδιά που είναι στο σχολείο,
που ζουν σήμερα τραγικές, δραματικές στιγμές και στη σχέση της κοινωνίας και της κοινότητας του σχολείου και μεταξύ τους, που είναι από διαφορετικές οικογένειες, από διαφορετικά ακούσματα, παιδεία που έχουν, από την στιγμή που συναντάται ένας ο οποίος προέρχεται από μια οικονομικά δυνατή οικογένεια, ο άλλος που δεν έχει να φάει. Η κοινωνική ανισότητα, λέτε. Βέβαια. Αυτά συμβαίνουν. Συνέβαιναν και όταν πήγαινα και εγώ σχολείο. Άκουσα και την άποψη πάντως ότι να μην έχεις να φας, λέει, δεν είναι βία, είναι πείνα. Να μάθουμε να μιλάμε, λέει, ελληνικά. Δεν είναι βία. Η πείνα δεν είναι βία. Η πείνα είναι βία. Όταν ένας δεν έχει να φάει, βιάζεται από κάποιον άλλον. Είτε αυτό σημαίνει οικονομικά συμφέροντα, πολυεθνικές εταιρείες, είτε σημαίνει συμφέροντα τοπικά, κοινωνικά. Είναι βία η πείνα. Πώς δεν το βλέπει αυτό κάποιος? Ακούω πολύ συχνά, επειδή γνωριζόμαστε πια χρόνια και ξέρετε ότι εγώ ποτέ δεν αρθρώνω πολιτικό λόγο, ούτε παροπίδες έχω, αλλά προσπαθώ, ας πούμε, να προσεγγίσω λίγο νυφάλια την πραγματικότητα. Όλα αυτά που λες πολιτικός λόγος είναι. Είναι λόγος, είναι δημόσιος λόγος. Και σκέφτομαι, κύριε Δημαρά, ότι το να βγαίνει, το να πεινάει ένα παιδί ή το να βλέπει το πατέρα του να χάνει τη δουλειά του, βιάζεται η ψυχή του. Υπάρχει ένα ζόρι. Όταν όμως το λες αυτό και το διαπιστώνεις, ακούς κάποιες φωνές και από πολλές πτέρυγες, οφείλω να σου πω, που σου λένε, τι κάνεις τώρα, φλερτάρεις με τη Χρυσή Αυγή? Γιατί ουσιαστικά βάζεις, λέει, μια ομπρέλα στη Χρυσή Αυγή, και τώρα που μιλάμε για τη βία της Χρυσής Αυγής, έρχεσαι και μου πετάς την μπάλα στην εξέδρα, άρα μήπως είσαι, λέει, και λίγο φασίστας? Σε αυτή την αντιμετώπιση... Να σας πω κάτι. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ τον όρο που χρησιμοποιήσατε εσείς. Και ούτε πρόκειται να το κάνω. Ούτε και μέσα στη Βουλή, ούτε και έξω από αυτήν. Αυτή η ακροδεξιά, εξτρεμιστική, ναζιστική συμπεριφορά με βρίσκει απέναντι. Και θα πρέπει να θυμάστε πάρα πολύ καλά ότι νέος κι εγώ ο δημοσιογράφος είχα χτυπηθεί από πρόσωπα που ανήκουν σε αυτό το χώρο. Και είχα μείνει για κανένα μήνα με σπασμένα πλευρά κτλ. Στο νοσοκομείο. Όχι μόνο εγώ, και άλλοι 4 δημοσιογράφοι, οι οποίοι σήμερα, και πρέπει να τους θυμηθούμε για να τους τιμήσουμε, με αυτή την απλή αναφορά και μνήμη, γιατί πολύ εύκολα ξεχάσανε ποιοι εκείνες τις ώρες, εκείνη την ιστορική στιγμή, δίνανε τη μάχη της ενημέρωσης. Ο Γιώργης ο Κρεμιδάς, ο Γιώργος ο Μαύρος, ο Γιάννης ο Φάτσης, ο Χρήστος ο Οικονόμου. Είναι πρόσωπα τα οποία έδωσαν τη ζωή τους για να υπάρχει μια πληροφορία αντικειμενικά καταγραμμένη και αδιαμφισβήτητη, έτσι ώστε να πληροφορείται ο ελληνικός λαός τι συμβαίνει. Τώρα, εάν θέλουν κάποιοι να πούν ότι και μόνο η περιγραφή της πείνας μπορεί να οδηγεί κάποιους σε εξτρεμιστικές, ναζιστικές συμπεριφορές, μπορεί να το ερμηνεύσει. Δικαίωμά του είναι. Εγώ θεωρώ όμως ότι η πείνα είναι βία. Να ρωτήσω και το άλλο. Επειδή μιλάμε για την... Όπως και, με συγχωρείς, και η ανεργία είναι βία. Ο εξαναγκασμός στην ανεργία. Και η μετανάστευση είναι βία. Και η μετανάστευση είναι ένας τρόπος, μια μορφή βίας. Ωραία. Λοιπόν, να ρωτήσω και το άλλο, γιατί πολλοί λένε, ας πούμε, ωραία, η Χρυσή Αυγή, λοιπόν, αφού μπαίνει στο παιχνίδι, είναι βία, αλλά δεν είναι μόνο βία, έτσι όπως την έχουμε δει, είναι και εγκληματική οργάνωση. Και το αποφασίζω και το λέω μόνος μου, ως άνθρωπος των media ή ως άνθρωπος του πολιτικού κατεστημένου ή μη κατεστημένου ή ως άνθρωπος των τεχνών και των γραμμάτων. Όταν κανείς μπαίνει στη διαδικασία να προασπιστεί την δημοκρατία, χωρίς όμως να χρησιμοποιήσει τα μέσα της και τους θεσμούς της, τα όργανά της, δηλαδή ποιος θα αποφασίσει ότι εγώ είμαι εγκληματίας? Η δικαιοσύνη. Και η ιστορία. Και η ιστορία, βεβαίως, αλλά πού να την περιμένεις την ιστορία? Να σε προσπεράσει κάποια φορά, σε προσπερνάει και η ιστορία. Όπως τώρα θα πρέπει να περιμένουμε και την έρευνα που κάνουν οι δικαστές. Έτσι. Το γεγονός, λοιπόν, ότι το πολιτικό σύστημα και τα μίντια σε ένα μεγάλο βαθμό αποφάσισαν να αποδώσουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στη Χρυσή Αυγή, που δεν βιάστηκαν να το κάνουν 30 χρόνια τώρα που υπήρχε η οργάνωση, αλλά έσπευσαν το τελευταίο διάστημα. Αυτός ο χώρος, να σας πω κάτι, δεν είναι τωρινός. Έτσι, και πριν από τη Χούντα και κατά τη διάρκεια της Χούντας και κατά τη διάρκεια της μεταπολίτευσης υπήρχε ως πολιτικός χώρος
Τώρα ξαφνικά κάτι έχει συμβεί. Εκείνο το οποίο με τρομάζει πιο πολύ απ' όλα, πρέπει να σας το πω, δεν είναι ότι μια μερίδα του ελληνικού λαού ακολουθούν αυτές τις εξτρεμιστικές δεξιές συμπεριφορές, ακροδεξιές συμπεριφορές, για να είμαι ακριβής. Εκείνο το οποίο με τρομάζει είναι ότι σήμερα κιόλας, μία από τις μεγαλύτερες ειδήσεις που έχουμε ακούσει, κατά τη γνώμη μου, και είναι πάρα πολύ σοβαρή, είναι ότι βρέθηκαν 25 κοντέινερ με όπλα του κυρίου Πάλι. Αλήθεια δεν είναι? Μη ενεργά. Δεν ξέρω, γι' αυτό λέω περιμένω. Για την ώρα αυτά τα οποία έχουν. Περιμένω να τελειώσει αυτή η υπόθεση όσον αφορά και την έρευνα των ανακριτών, αλλά και των διοκτικών αρχών. Τότε θα μπορώ να πω και άλλα πράγματα. Η συμπεριφορά όμως του οποιοδήποτε πολιτικού, εντός ή εκτός Βουλής, κρίνεται έτσι κι αλλιώς. Βία είναι και η αποσπασματική ενημέρωση εν μέρη, κύριε Δημαρά, δεν είναι? Όταν δηλαδή δίνεις στοιχεία και είτε από αφέλεια, είτε από άγνοια δηλαδή, είτε από την αγωνία κάποιου νέου δημοσιογράφου να διακριθεί, ναι, έχοντας ακούσει μία πληροφόρηση από κάποιον και τη μεταφέρει έτσι, και αυτό βία είναι. Βιάζεις λίγο το μυαλό. Τον τρόπο με τον οποίο θα σκεφτεί ο συμπολίτης. Με ρωτάει σιδερόστρα, εμπιστεύεστε την ελληνική δικαιοσύνη? Γιατί έχει δίκιο. Εγώ έβαλα το θέμα στο τραπέζι ότι πρέπει, ας πούμε, να περιμένουμε από τα όργανα της δημοκρατίας και τους θεσμούς της να κρίνουν το κάθε τι, αν θέλουμε να πούμε ότι εμπιστευόμαστε και είμαστε περήφανοι για το πολίτευμά μας. Αλλά ναι, αυτή η απορία υπάρχει στον κόσμο. Την εμπιστευόμαστε τη δικαιοσύνη? Και αν δεν την εμπιστευόμαστε, έχουμε χρέος και καθήκον να την εμπιστευτούμε. Γιατί θα πάμε στη διάκριση των εξουσιών, όπως ο Μοντεσκέ είχε αναφέρει, τον κοινοβουλευτισμό και την κοινοβουλευτική δημοκρατία. Άλλο η νομοθετική εξουσία, άλλο η εκτελεστική εξουσία, άλλο η δικαστική εξουσία. Το γεγονός ότι εδώ και πολλά χρόνια η νομοθετική εξουσία στην Ελλάδα εκπροσωπείται δια της εκτελεστικής και διορίζει τη δικαστική, μας έχει οδηγήσει σε ένα είδος ολιγαρχίας με το περίβλημα της δημοκρατίας, που δεν είναι αντάξιο και των προσδοκιών και του πολιτισμού μας. Αυτό ήταν μια ένσταση καθαρά πολιτική, την οποία έχω διατυπώσει πολλές φορές. Πόσες φορές όμως και ως δημοσιογράφος ο Γιάννης Δημαράς έχει δει, και ως πολιτικός, πολύ περισσότερο φαντάζομαι, ανώτατους δικαστικούς λειτουργούς να συντρώγουν με πολιτικούς τους προϊσταμένους ή να είναι φίλοι τους, και ουδής τα προηγούμενα χρόνια τολμούσε να το πει, γιατί λέγαμε καλά, δεν έχει κανένας δικαίωμα στην ιδιωτικότητα. Όμως όλος τυχαίως αυτή η ιδιωτικότητα έφερνε ανθρώπους στα ανώτατα αξιώματα. Και αυτό δημιουργεί εξαρτήσεις, και αυτό δημιουργεί μια λιγότερο υγιή δικαιοσύνη που αμφισβητείται σήμερα η εγκυρότητά της. Η δικαιοσύνη η οποία επηρεάζεται, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Ή προετοιμάζει έδαφος για τον πολιτικό. Και πρέπει να σας πω για πρώτη φορά ότι κατά τη διάρκεια των ερευνών για τη 17 Νοέμβρη είδα δικαστικούς λειτουργούς να συνομιλούν με τον Υπουργό της εποχής. Σε ιδιαίτερα μέρη που βρέθηκα τυχαία. Αυτό τι σημαίνει, πώς το ερμηνεύει ο Γιάννης? Δεν ξέρω. Δεν θέλω να αμφισβητήσω την εντιμότητα κανενός, αλίμονο. Μόνο με αποδείξεις μπορώ να μιλήσω. Επειδή μου είπατε πριν από λίγο, περιγράψατε αυτό που έχουμε δει και τα λοιπά, απλά καταθέτω και εγώ για τη δική μου εμπειρία. Τους έχω δει, ναι. Και δεν είναι μόνο αυτοί, και άλλοι πολλοί. Ναι. Και στον Άριο Πάγο, με την υπόθεση του Ανδρέα Παπανδρέου. Και πριν. Και όταν υπήρξε η περίφημη δίκη του Ασπίδα, αν θυμάστε, όπου κατέληξε στη δολοφονία του Νικηφόρου Μανδυλαρά, και μία σειρά από άλλα γεγονότα και άλλα πρόσωπα. Τέλος πάντων. Αυτό σημαίνει, κατά την δική σας εκτίμηση, όπως πια ας πούμε, έχετε δημιουργήσει, έχετε διαμορφώσει και οφείλετε να έχετε διαμορφώσει μια άποψη, όχι πια ως δημοσιογράφος αλλά ως πολιτικός, ότι υπάρχουν εξαρτήσεις μεταξύ ανώτατων δικαστικών λειτουργών και του πολιτικού συστήματος? Εξαρτήσεις σε τέτοιο βαθμό, γιατί μου είπατε υπάρχουν. Που επηρεάζουν και το δίκαιο της απόφασης. Και τις αποφάσεις, οι οποίες αποφάσεις δικαστικές, όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, προσέξτε, μην βάλουμε όλη τη δικαιοσύνη στο ίδιο τσουβάλι, όταν κάποιες δικαστικές αποφάσεις οδηγούν και σε πολιτικά δρόμενα και πολιτικές εξελίξεις τέτοιες που δεν θα ήθελε ο ελληνικός λαός να συμβαίνουν. Αλλά αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να συμβεί ή να συμβαίνει ήδη και στο θέμα της Χρυσής Αυγής? Σας είπα ότι αυτό το μεγάλο θέμα, το οποίο σήμερα
προβληματίζει το σύνολο του πολιτικού κόσμου. Είναι ένα θέμα που είναι σε εξέλιξη και περιμένω να δω και να ακούσω τεκμήρια και γεγονότα που θα βοηθήσουν και την πολιτική μας κρίση. Και είπα, ακόμα και αν πιστεύω πως υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις που δεν με βρίσκουν σύμφωνο, οφείλω ως πολίτης να υπερασπιστώ την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης και αυτό κάνω. Λοιπόν, θα ζητήσω από τους ακροατές να στείλουν τα μηνύματά τους στο info@radio.gr, γιατί βλέπω εδώ έχει γίνει χαμός, αλλά τα χάνω λίγο, ξέρετε. Τώρα μαθαίνουμε κι εμείς πώς λειτουργεί το chat. Οπότε, μέχρι να πεις 5 κουβέντες με τον Γιάννη Δημαρά, έχουν στείλει 100 μηνύματα. Άντε τώρα να τους προλάβεις εκ των υστέρων. Παλιά είχαμε τα χαρτιά στα ραδιόφωνα και ερχόσα και έλεγες τι μου γράφει τώρα το τηλεφωνικό κέντρο. Βελτιώστε λίγο πιο στρογγυλά τα γράμματα, μπας και τα βλέπω γρήγορα να κάνω τη σάρωση. Τώρα με το chat είναι ακόμα πιο δύσκολο. Λοιπόν, μπείτε στο chat αν μπορείτε και στην προσωπική επικοινωνία, ώστε αυτό να μας διευκολύνει λιγάκι. Και βεβαίως radio.gr, έτσι μας βρίσκεται στο Facebook. Το προφίλ του σταθμού στο Facebook είναι πολύ εύκολο, radio.gr. Σας περιμένουμε όλες και όλους. Σε 2 λεπτά από τώρα επιστρέφουμε για το τρίτο και τελευταίο μέρος της συζήτησής μας με τον πρόεδρο του Πανελληνίου Άρματος Πολιτών, τον κύριο Γιάννη Δημαρά, να μας πει και τις σημερινές του σχέσεις με τον Πάνο του Καμένο. Ναι, έχουμε μια συνεργασία βασισμένη πριν από τις εκλογές σε 13 αρχές, τις οποίες δεν παρεύει κανένας. Και αυτό το θεωρώ τιμή και για τον Πάνο και για τους ανθρώπους που είναι κοντά του, αλλά και για μας που τα τηρήσαμε. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Τόσο καλά δηλαδή πηγαίνουν τα πράγματα που θα μπορούσε να πει ο Γιάννης ο Δημαράς. Να σας πω, εγώ πρώτος μιλάω για ενότητα και για τόξα και αυτά. Ναι. Αναστέλω, δεν το κλείνω το Πανελληνίο Άρμα των Πολιτών, γιατί είναι κομμάτι, ας πούμε, το δικό μου. Αναστέλω τη λειτουργία του, να έρθω να κατέβω μαζί σας στις επόμενες εκλογές, να βρούμε και μερικούς ακόμα που να θεωρούμε ότι έχουμε καλά σημεία επαφής και θα έχει προηγηθεί και αυτή η προγραμματική συμφωνία και πάμε μαζί. Να σας πω. Αυτό δεν είναι δική μου απόφαση. Το Άρμα Πολιτών δεν το έφτιαξα εγώ μόνο. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων που ξέχασαν και ωράρια και τον ελεύθερο χρόνο τους και τον αφιέρωσαν στην προσπάθεια να προχωρήσουμε. Και πρέπει να σας πω ότι τον άλλο μήνα θα κάνουμε και το συνεδριό μας. Μάλιστα. Άρα απάντηση δεν πήρα, το καταλάβατε, γιατί ελύσατε, ξέρει και ο εμπειρος. Όχι, δεν ελύσαμε. Το μιλάω ειλικρινά. Ναι. Με τους ανεξάρτητους Έλληνες έχουμε μια σχέση συνεργασίας. Και ξέρουν πάρα πολύ καλά όλοι και το σέβονται ότι εγώ είμαι ανεξάρτητος μέσα στην κοινοβουλευτική αυτή ομάδα. Και όποτε μου έχουν δώσει τη δυνατότητα να εκπροσωπήσω την κοινοβουλευτική ομάδα σε νομοθετήματα, τέτοια που με βρίσκουν σύμφωνο, αλλά και είναι η άποψη των ανεξάρτητων Ελλήνων, το έχω κάνει με περισσή αγωνία και επιθυμία. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε 2 λεπτά από τώρα να ακούσουμε και λίγη μουσική, ή μάλλον να δούμε μουσική, γιατί εδώ βλέπεις ραδιόφωνο, και θα επιστρέψουμε και με τα πιο πολιτικά, την κεντροαριστερά, την Τρόικα, τα μέτρα τα οποία ζητά και φαίνεται ότι θα λάβουμε, και βεβαίως εκλογές. Βλέπει ο Γιάννης Δημαράς ή όχι, θα μας το πείτε σε λίγο, μην βιαστείτε. Σε 2 λεπτά από τώρα.